Σήμερα μου ήρθε επιτέλους το δέμα με τα 3 καινούργια βιβλία που θα προσθεθούν στα αδιάβαστα γιατί είχαν μείνει ανησυχητικά λίγα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είχα παραγγείλει. Το δέμα είναι από το βιβλιοπωλείο Ποθητός. Κάπου εδώ θα σε ενημερώσω ότι κάθε βιβλίο που θα δεις κόστισε μόλις 5 ευρώ. Μην το βλέπεις έτσι, το είχα ήδη ανοίξει πριν σου κάνω το haul. Είχε μέσα αυτούς τους 2 καταπληκτικούς συνδετήρες. Είχα παραγγείλει Χριστούγεννα, οπότε είναι λογικό. Πάμε να σου δείξω το πρώτο βιβλίο. Είναι το Λεωφόρος Αλεξάνδρας 173 του Βαγγέλη Γιαννήση, που βασίζεται σε αληθινές ιστορίες από το τμήμα Ανθρωποκτονιών και έχει εκδοθεί από τις εκδόσεις Διόπτρα. Εδώ το βλέπουμε και από πίσω. Πάμε να δούμε το δεύτερο βιβλίο, που είναι η τελευταία πτήση από τη Τζούλι Κλάρκ και είναι 2 γυναίκες, 2 πτήσεις, μια ευκαιρία να εξαφανιστείς. Είναι επίσης από τις εκδόσεις Διόπτρα και εδώ βλέπουμε και το οπισθόφυλλο. Και πάμε να δούμε και το τρίτο βιβλίο, που είναι οι μέρες που έχτισαν την ιστορία του Έρικ Λάρσον, το έπος του Τσόρτσιλ, της οικογένειάς του και της δυνάμεις ενός λαού στη διάρκεια των βομβαρδισμών του Λονδίνου. Είναι επίσης από εκδόσεις Διόπτρα και αυτό είναι το οπισθόφυλλο του. Εσύ έχεις διαβάσει κάποιο από τα 3 βιβλία? Εάν ναι, πώς σου φάνηκε? Εσύ έχεις διαβάσει κάποιο από τα 3 βιβλία? Εάν ναι, πώς σου φάνηκε?